Ο δρόμος. Θα μπω στο δρόμο στην αυγή χωρίς σκιές. Λαμπρός σαν ήχος κίτρινος πνευστών το μεσημέρι με τον ήλιο. Τα αντικείμενα, τα κτίσματα στυλπνά και οι πλάσεις όλοι με πανηγύρι μοιάζει, χαρούμενοι μέσα στο φως σαν πετεινός που σ' έναν φράχτη αλαλάζει. Αμέριμνος ο δρόμος εξακολουθεί, σαν κάποιος που σφυρίζοντας αέρας της ανοίξεως σε καλαμιές. Αμέριμνος διαβαίνει κι όσο εντείνεται το φως η κίνηση των διαβατών, πεζών και εποχουμένων στον δρόμο αυξάνει και πληθαίνει. Οι διαβάτε αμέτρητοι, ανάμεσα σε αγνώστους ποιητάς και αγίους ανωνύμους, ανάμεσα σε φορτηγά διαδρομών μεγάλων, όλοι αστεί και προλετάριοι διαβαίνουν, όλοι υπακούοντας σε κάτι συχνά πολύ καλά μασκαρεμένο, τούτες την υπακούοντας την μοίρα. Άλλοι πεζοί και άλλοι μετακινούμενοι με τροχοφόρα, με οχήματα λογής, τροχύλατα ποικίλα, με στην βοή διαβαίνοντας και την Αντάρα, με Σιτροέν, με Καντιλάκ, με Βέσπες και με Κάρα. Ο δρόμος σκυρόστρωτος ή με άσφαλτο ντυμένος από παντού πάντα περνά. Αθήνα, Μόσχα, Γιαροσλάβ, Λονδίνο και Πεκίνο, από το Σάντα Φέντε Μπογκοτά και την Γουαδαλαχάρα, την Σιέρα Μάντρε Οριεντάλ και τις Κορδιλιέρες, μέσα από τόπους ιερούς σαν τους Δελφούς και την Δοδόνη, μέσα από τόπους ένδοξους όπως τα Σάλωνα, όπως η γέφυρα της Αλαμάνας, καθώς και από άλλα μέρη ξακουστά σαν την Κοσμόπολη εκείνη που ήδη παθώς την διασχίζει ο γκρίζος Ικουάνας. Όμως ο δρόμος, αν και από παντού περνά, δεν είναι πάντα της αμεριμνησίας ή της συνήθους συλλογής. Καμιά φορά φωνές ακούονται τη νύχτα, φωνές μιας γυναικός που άντρες πολλοί σε ένα χαντάκι την βιάζουν. Οι άλλες φωνές, εκείνο το δυσίωνο παράγγελμα στον τόπο που μέγαν τρόμον έσπερνε μες στις ψυχές των οδηπόρων, όταν μαχαίρια στράφτανε και καριοφύλια οι γκράδες εμπρός στα στήθη των ταξιδιωτών, όταν στον δρόμο αυτόν μοίρα κακή τους έριχνε στα χέρια των λιστανταρτών, που φουστανέλα λερή φορώντας, έτσι καθώς προβάλανε από την μπούκα μιας σπηλιάς, με παλικάρια μοιάζανε του Οδυσσέα Ανδρούτσου, σαν να ήταν ο τόπος το χάνι της γραβιάς. Και οι ταξιδιώτε τούτοι στρατιώτε του Κιωσέ Μεχμέτ ή του Ομέρ Βριώνη, έτσι καθώς από το Πικέρμι ξεκινώντας, περνώντας μέσα από την Ταού Πεντέλη, από τον δρόμο αυτόν προς μονοπάτια δύσβατα τους λόρδους οδηγούσαν ξανθά παιδιά της Ιγκλιτέρας, που στην Ελλάδα ήρθανε και αγιάσαν. Με τα χαντζάρια οι ληστέ κεντρίζοντάς τους, ο Εδουάρδε Χέρμπερτ, ο Βάινερ, Ντεμπόιλ και Λόιντ, ώσπου να φτάσουν σε σίγουρα λιμέρια κοντά στη σκάλα του οροπού, στου δίλεση τα μέρη, για λίτρα βασιλικά ή για μαχαίρι. Στα σάλωνα σφάζουν αρνιά και στο χρυσό κρυάρια, για λίτρα βασιλικά ή για σφαγή. Καιρό που διάλεξε ο χάρος να με πάρει, ενώ ο χειμώνας τέλειωνε και ζήγωνε λαμπρή και μύριζε παντού πολύ το πεύκο, το θυμάρι, για λίτρα βασιλικά ή για σφαγή. Ο Αρβανιτάκη Τάκο, ο Αρβανιτάκη Χρήστο, ο Ιερογιάννη και μαύρε στην καταραχιά, για λίτρα βασιλικά ή για σφαγή, κοντά στη σκάλα του οροπού, στου δίλεση τα μέρη. Κι
ο δρόμος εξακολουθεί παντού με ανάλογα στοιχεία και από παντού πάντα περνά. Grand Canyon, Μακριτάνταλον, ακροκεράβνια, Άνδης, από τις όχθες του Γουαδαλκιβίρ που όλη την Κόρδοβα ποτίζει, από τις όχθες του Αμούρ και από τις όχθες του Ζαμβέζη ο δρόμος από παντού περνά, σκληρός, σκληρότατος παντού, τόσο που πάντοτε αντέχει στα βήματα όλων των πεζών και στην τριβή των βαρυτέρων οχημάτων, μέσα από πόλεις και χωριά, βουνά, υψίπεδα και κάμπους, από τις λίμνες τις φινλανδικές, την γη του Πυρός και την Εστραμαδούρα, έως που ξάφνου κάθε τόσο μια πινακής, μια ορατή παρά στους καλουμένους, πάντα εμφανίζεται για τον καθένα, όπου κι αν βρίσκονται οι γηγενείς και οι ταξιδιώτες, μια πινακής με γράμματα χονδρά και απλά που γράφει «Τέρμα εδώ, ετοιμαστείτε, ο ποταμός Αχέρων». Την ίδια στιγμή, όποια κι αν είναι η χώρα, όποιο κι αν είναι το τοπίον, γίνεται μια τελευταία Βενετιά με ένα κανάλε γκράντε, όραμα πάντα θείων και των αισθήσεων χαιρετισμός στερνός. Μια τελευταία Βενετιά στις αποβάθρες της οποίας γονδόλες μαύρες περιμένουν. Πήγα να πω σαν νεκροφόρες. Και ένας περάτης γονδολιέρης, οχρός και κάτισχνος μα δυνατός στα μπράτσα, τους τερματίζοντας κάθε φορά καλή. «Περάστε κύριε, απ' εδώ, τούτη είναι η βάρκα σας, εμπάτε». Και οι καλούμενοι, με βλέμμα σαν αυτό που συναντά κανείς στα μάτια των καταδικασμένων στις ίστατες στιγμές του βίου των, μπροστά στις κάνες των αποσπασμάτων, σε ώρες ορθρινές κατά τας εκτελέσεις, μισό λεπτό πριν ακουστούν οι τουφικές και σοριαστούν σφαδάζοντας τη γη τα σώματά των, όλοι περνούν και μπαίνουν στις γονδόλες, πάντα χωρίς αποσκευές, και φεύγουν. Και ο δρόμος εξακολουθεί σκληρός, σκληρότερος παρά ποτέ, σκυρόστρωτος ή με άσφαλτο ντυμένος, και μαλακώνει μόνον όποια κι αν είναι η χώρα, όποιο κι αν είναι το τοπίον, κάτω από σέλας αγλαών αθανασίας, μόνον στα βήματα των ποιητών εκείνων που οι ψυχές των ένα με τα κορμιά των είναι, των ποιητών εκείνων, των ακρεφνών και των αχράντων, καθώς και των αδελφών αυτών Αγίων πάντων.